Το φεγγάρι απόψε κλαίει για μια αγάπη που τελειώνει, μια καρδιά που σιγοκλαίει. Σ' αγαπάω λέει ακόμη, κλαίει μια καρδιά που είσαι μακριά. Δώσε μου ξανά που είδα τα φίλια. Το έχεις διαβάσει? Δεν νομίζω. Ούτε το όνομα της συγγραφέας μου λέει κάτι. Αλλά το εξώφυλλο είναι το ίδιο με την κάθε ποστάλ. Πράγματι. Δεν μπορώ να καταλάβω, δεν το χωράει το μυαλό μου. Τι έγινε με την αγάπη. Δεν μπορεί να άφησε το παιδί της και να άφηγε, όσο αφόρητη κι αν ήταν η ζωή της, όσο κι αν ήταν δύσκολη. Θα έπαιρνε διαζύγιο. Δεν μπορούσε να παρατήσει το κοριτσάκι της, έτσι δεν είναι? Τρόμαξα. Λείπεις ώρα. Νόμιζα ότι το σκάσεις. Ποτέ δεν θα το σκάσω από σένα. Δημητρή, αποφάσισα να κρατήσω το μωρό. Μου κάνεις πλάκα, ρε. Τρέπομαι πολύ. Σε παρακαλώ. Μη με διώξεις. Δεν ξέρω τι να πω. Ας το ξεχάσουμε. Ένιωσα κάποια πράγματα. Τα έγραψα. Δεν έπρεπε να τα διαβάσεις. Λυπάμαι. Περιέργεια. Σκέφτηκα ότι μπορεί να μάθω κάτι παραπάνω για σένα. Τι σκέφτεσαι, τι αισθάνεσαι. Ποια είσαι. Τρέπομαι πολύ. Έχει αρχίσει και μπερδεύεται η κατάσταση μεταξύ μας. Σε παρακαλώ. Εγώ φταίω. Μπορείς να το αγνοήσεις. Εσύ μπορείς. Το θέμα δεν είμαι εγώ, αλλά εσύ. Θα προσπαθήσω. Κοίτα, δεν μου είναι ευχάριστο να ξέρω τι νιώθεις έτσι για μένα. Δεν μπορώ να ανταποκριθώ. Το καταλαβαίνεις αυτό? Ναι. Μπορεί να φαίνομαι σκληρός ή αδιάφορος. Όμως νοιάζομαι για σένα, Μισίνη. Ας το ξεχάσουμε. Σε παρακαλώ. Δεν ξέρω αν γίνεται. Θα δούμε. Έλα τώρα. Μας έχει ετοιμάσει ένα γλυκό η μάνα μου και θέλω να το δοκιμάσεις. Έλα, πάμε. Γιατί αντιδράς έτσι, βρε αγόρι μου? Δεν γουστάρω παιδιά και ιστορίες, Ρεζετά. Δεν το καταλαβαίνεις. Ξεκόλλα επιτέλους. Δεν το έχουμε συζητήσει καν. Κάτσε να το σκεφτούμε λίγο παρέα. Δεν γουστάρω μπελάδες πάνω από το κεφάλι μου. Τέρμα. Το μωρό θα το κρατήσω μόνη μου. Δεν σε έχω ανάγκη. Ρεζετά, κόψε τις μαγκές. Είπαμε θα το ρίξεις. Πάει και τελείωσε. Δεν θα με αναγκάσεις να κάνω κάτι που δεν θέλω. Θα το κρατήσω, λέμε. Αν τολμήσεις να κάνεις καμιά βλακεία, θα σε τσακίσω. Μη διανοηθείς απλώς ισχυρά πάνω μου. Αυτή τη φορά θα πάω στην αστυνομία. Ζετά. Την έχω πάρει την αποφασή μου. Χώνεψέ το. Και βέβαια μπορείτε να βασίζεστε στην αχημηθιά μου, κύριε Ταξόπουλε. Σε ευχαριστώ. Πρόκειται για άκρος προσωπικό θέμα. Δεν είπα πουθενά ότι επικοινωνήσατε μαζί μου. Λοιπόν, σας ακούω. Τι θέλετε να μάθετε? Μισό λεπτό.
Σε ευχαριστούμε, φιλιό. Μπορείς να βγαίνεις. Θέλω να μου μιλήσεις για τη μέρα που έκανες το ρεπορτάζ στη Μαρίνα με τα σκάφη. Βεβαίως. Τι ακριβώς θέλετε να μάθετε? Είδες την κόρη μου και τον άντρα που ήταν μαζί της? Ήμουν ο πλάτη, όπως φαίνεται και στο βίντεο. Δυστυχώς δεν είδα κάποιον πριν ξεκινήσει η εγγραφή. Δεν ήταν κάπου εκεί γύρω δηλαδή? Μπορεί, δεν αποκλείεται, αλλά εγώ δεν τους είδα. Μάλιστα. Και ο κάμεραμαν που τον κάλεσαν για κατάθεση τα ίδια είπε ότι δεν είδε κανέναν, τίποτα. Ναι, το ξέρω. Πήγανε στο πλάνο κατά τη διάρκεια της εγγραφής. Αυτό είναι ξεκάθαρο. Ήλπιζα ότι εσύ θα μπορούσες να με βοηθήσεις. Οι δημοσιογράφοι λόγω δουλειάς είναι συνήθως παρατηρητικοί. Είχα βαρύ πρόγραμμα εκείνη τη μέρα. Ήθελα απλά να κάνω το ρεπορτάζ και να τελειώνω. Κατάλαβα. Βέβαια, μελέτησα το βίντεο και το μόνο που έχω να σας πω είναι ότι δεν μου έμοιαζε και τόσο. Δεν σου έμοιαζε? Ναι, με συγχωρείτε που παίρνω το θάρρος, αλλά είστε σίγουρος ότι πρόκειται για την κόρη σας? Όχι, είμαι σίγουρος. Αυτή είναι. Μισό λεπτό, γιατί με αυτό που μου είπες με σόκαρες. Αλίκη, δεν πούλησες το παιδί σου. Κι όμως αυτό έκανα. Είσαι πολύ σκληρή με τον εαυτό σου. Εκβιάστηκες. Κράτησα τα λεφτά που μου έδωσε ο Ταξόπουλος. Ήσουν ένα μικρό αδύναμο κορίτσι. Οι Ταξόπουλοι είχαν δύναμη. Φοβήθηκες. Δεν έχει σημασία. Είναι σαν να την πούλησα. Τέλος πάντων, δεν συμφωνώ, αλλά δεν θα επιμείνω. Θέλω να σταθούμε στο νομικό σκέλος της υπόθεσης. Εσύ, τι ακριβώς θέλεις? Θέλω να πληρώσει για το κακό που μου έκανε. Μου στέρισε το παιδί μου και καταδίκασε την κόρη μου να μεγαλώνει χωρίς μάνα. Σε αυτό το σπίτι, μαζί του, χωρίς αγάπη. Δεν την αγάπησε ποτέ. Ο Ταξόπουλος δεν ξέρει να αγαπάει. Καταλαβαίνω, αλλά αν το πάμε δικαστικά φοβάμαι ότι δεν έχουμε πολλές ελπίδες. Γιατί το λες αυτό? Από ό,τι μου είπες, υπέγραψες χαρτιά υιοθεσίας. Ναι, ναι, αλλά με πίεσε. Αυτό το ξέρεις μόνο εσύ. Δεν αποδεικνύεται. Μπορεί να είναι παλιάνθρωπος, αλλά η διαδικασία της υιοθεσίας ήταν νόμιμη. Δεν έχουμε όπλα να στραφούμε εναντίον του. Και αν ξέρω κάτι για τον Ταξόπουλο και μπορώ να το αποδείξω. Τι εννοείς? Τι ξέρεις? Ο Παύλος Ταξόπουλος έκανε μπροστά στα μάτια μου ένα φόνο. Κοίτα τον πώς γελάει σήμερα επειδή έπαιξε λίγο ποδόσφαιρο μαζί σου. Μάτια μου. Μπα, εγώ νομίζω ότι είναι χαρούμενος επειδή τρώει το χαλβά της γιαγιάς μετά από τόσο καιρό. Εσύ κούκλα μου, γιατί δεν μιλάς? Γιατί είσαι έτσι εκεί σιωπηλή? Τίποτα, σκέφτομαι. Τι γλυκιά μου? Μήπως θυμήθηκες κάτι? Όχι, όχι. Με συγχωρείτε. Πρέπει να πάω μέσα. Μα, τι έγινε τώρα? Μανά. Κάτσε κάτω. Φίλιππε, τι της έκανες? Τίποτα δεν της έκανα. Αλλά δεν γίνεται να μείνει άλλο εδώ. Δεν ξέρεις εσύ. Κι όμως ξέρω. Από την πρώτη στιγμή το κατάλαβα. Της αρέσεις. Είναι ερωτευμένη μαζί σου. Αχ, βρε Φίλιππε, πότε θα μαλαγώσει λίγο η καρδιά σου? Έχω πολλά προβλήματα, Μανά. Τα ξέρεις. Δεν υπάρχει πιο κατάλληλη στιγμή. Όταν γνώρισα τον μπαμπά σου, είχε μόλις χάσει τον πατέρα του. Εγώ του σέρβιρα τον καφέ της παρηγοριάς. Στο καφένιο του Κυρανέστη. Ναι, την έχω ακούσει την ιστορία. Την ξέρω. Το χειρότερο καφέ σερβίραμε σε όλο το χωριό. Κι όμως, από εκείνη τη στιγμή ερχότανε συνέχεια. Ερωτευτήκαμε παράφορα. Κι ας είχαμε βάσανα. Ήσασταν πιο ρομαντικοί τότε, Μανά.
Άλλες εποχές. Ο έρωτας δεν έχει εποχές, γέ μου. Ίδιος ήταν από τον καιρό που ξεκίνησε ο κόσμος. Όσο προσπαθείς να του γλιτώσεις, τόσο πιο κοντά του θα βρεθείς. Loving can heal. Loving can mend your soul. And it's the only thing that I know. I swear it will get easier. Remember that with every piece of you. And it's the only thing we take with us when we die. We keep this love in its photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, our hearts were never broken, time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. And if you hurt me, that's okay, baby. Δεν γουστάρω παιδιά και ιστορίες, Ρεζετά. Δεν το καταλαβαίνεις. Ξεκόλλα επιτέλους. Just hold me. I won't ever let you go. Wait for me, come home. Wait for me, come home. Wait for me, come home. Wait for me to come home. Oh, you can fit me inside the necklace you got when you were 16. Next to your heartbeat where I should be. Keep it deep within your soul. And if you hurt me, well that's okay baby. Only words bleed inside these pages. You just hold me. I won't ever let you go. When I'm away. Θέλω να δώσεις προαγωγή στην Εύα Αναστασίου. Ναι, αυτή που κάνει τα ρεπορτάζ. Τι με ρωτάς, γιατί έτσι θέλω. Έχω τους λόγους μου. Δώσ' της εκεί πέρα μια εκπομπή ό,τι να είναι. Εντάξει. Ξέρω ότι έχεις τον πρώτο λόγο στο κανάλι. Ωραία τα λέμε. Σε ευχαριστώ, γεια. Με συγχωρείτε που παίρνει το θάρρος, αλλά είστε σίγουρος ότι πρόκειται για την κόρη σας? Είμαι σίγουρος. Έλα. Πρέπει να μιλήσουμε. Το βράδυ σε περιμένω. Σε απείλησε να μην μιλήσεις. Είπε ότι θα σου φόρτωνε το φόνο. Και μου απαγόρευσε να πάω στην κηδεία του Ανδρέα. Ήμουν 2 μηνών έγκυος τότε. Μάλιστα. Μιχάλη, θέλω να αποκαλυφθούν όλα. Θέλω να πληρώσει. Σώπασα τόσα χρόνια, αλλά δεν το αντέχω άλλο. Γιατί τώρα? Γιατί είμαι σίγουρη ότι αυτός φταίει που έφυγε η αγάπη από το σπίτι. Αυτός την έδιωξε με τον τρόπο του. Είναι άκαρδος, είναι σκληρός, ποτέ του δεν την αγάπησε. Την πήρε από κοντά μου μόνο και μόνο για να με εκδικηθεί. Σου είπα, θέλω να πληρώσει. Δυστυχώς όμως τα εγκλήματα παραγράφονται μετά από τόσα χρόνια. Ακόμα και ένας φόνος. Δεν ξέρω. Θα πρέπει να δω αν μπορώ να ανοίξω την υπόθεση. Ξέρεις αν έγινε καθόλου νεκροψία, αν ασχολήθηκε η αστυνομία? Δεν ξέρω τίποτα. Δεν είχα πρόσβαση τότε, με είχε απομονώσει. Μιχάλη, πες μου, έχουμε καθόλου ελπίδες? Δεν ξέρω, Αλίκη, αλήθεια. Εγώ ήμουν αυτός που σου έλεγα ότι πρέπει να διεκδικήσεις το δίκαιο σου. Αλλά τώρα σου λέω ότι πρέπει να τον αφήσεις ήσυχο. Γιατί? Γιατί δεν υπήρξαν μάρτυρες. Γιατί είναι ο λόγος σου ενάντια στο δικό του. Ο Παύλος Ταξόπουλος συνεχίζει να είναι ένας από τους πιο ευυπόληπτους και ισχυρούς πολίτες. Έχει φοβερές γνωριμίες παντού. Βαρέθηκα να τον φοβάμαι. Δεν αγκάλιασα ποτέ το παιδί μου εξαιτίας του.
Μιχάλη, δεν θα τον αφήσω έτσι. Συγγνώμη, μαμά. Συγγνώμη. Τι είναι, αγάπη μου, τι συμβαίνει? Συγγνώμη για όλα. Για ό,τι σου έχω πει ως τώρα. Μάθε. Δεν μ' αφήνει να την πλησιάσω. Να βρεις τρόπο. Κόψε το λαιμό σου. Δεν στο εγγυώμαι, αλλά θα προσπαθήσω. Απόστολε, είσαι και εσύ μπλεγμένος, μην το ξεχνάς. Δεν σου ζητάω χάρη. Τώρα τι σχέση έχει αυτό που μου λες? Όλα συνδέονται μεταξύ τους. Και καταλαβαίνεις τι εννοώ. Συνονιθήκαμε. Αύριο σε περιμένω στην κλινική, Δεν μπορείς να καθυστερήσεις άλλο τις εξετάσεις σου. Δεν θα έρθω, με περιμένεις. Και δεν θέλω να το συζητήσουμε άλλο αυτό το θέμα. Παύλο, δεν παίζουμε με αυτά τα πράγματα. Κουβέντα. Εγώ αποφασίζω για τον εαυτό μου. Τέλος. Μισήνη. Ήρθα να πιω λίγο νερό. Τι έγινε? Ξύπνησε ο Νικόλας? Όχι, όχι. Πέρασε τώρα το δωμάτιο και κοιμάται. Θα βάλω ένα ποτό. Θες κι εσύ? Όχι, ευχαριστώ. Πώς είσαι? Νιώθω πολύ άσχημα. Εσύ μου φέρθηκες με τον καλύτερο τρόπο. Και εγώ το μόνο που κατάφερα ήταν να σε φέρω σε δύσκολη θέση. Δεν θες. Εγώ δεν είμαι στη σωστή φάση. Έχω προβλήματα με το παιδί, με τον εκδοτικό οίκο, με το παρελθόν μου. Έχω θέματα ακόμα. Εννοείς για τη γυναίκα σου που αυτοκτόνησε? Ναι, αλλά δεν θέλω να το συζητήσω. Αν σε γνώριζα κάτω από άλλες συνθήκες, θα ήταν διαφορετικά τα πράγματα. Σε συμπαθώ. Φίλιππε, δεν χρειάζεται να απολογείσαι. Ήδη νιώθω πολύ απέσια. Δεν χρειάζεται να ντρέπεσαι για κάτι που αισθάνεσαι, Μισήνη. Δεν είναι εκεί το θέμα. Στο ημερολόγιο μου έγραφα βλακίες. Κάποιες υπερβολές. Ξέρεις ότι είμαι σε συναισθηματική φόρτιση. Και το μυαλό μου όλα τα μεγαλοποιεί. Δεν χρειάζεται να ανησυχείς. Μη μου λες ψέματα. Αν είναι να μιλήσουμε, ας μιλήσουμε με ειλικρίνεια. Δεν θα σου δημιουργήσω κανένα πρόβλημα. Στορκίζομαι. Μόνο σε παρακαλώ. Μη με διώξεις. Εντάξει. Το ξεχνάμε. Σε ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ.
Τόσα χρόνια σε κατηγορώ ότι μεγάλωσα χωρίς πατέρα. Πρώτη φορά όμως σκέφτομαι ότι ίσως αναγκάστηκες να κάνεις όλα όσα έκανες. Ναι, αγάπη μου. Έτσι είναι. Αναγκάστηκα. Γιατί δεν ανοίγεις το στόμα σου? Θέλω να μάθω. Το χρειάζομαι περισσότερο από κάθε άλλη φορά. Να αράξουμε εδώ με τις ώρες και να μου τα πεις όλα. Αυτό σου ζητάω τόσα χρόνια. Δεν θέλω να σου πω μισές αλήθειες. Είναι μεγάλη ιστορία και δεν είμαι έτοιμη ακόμα. Πέρασα μια κόλαση και ακόμα υποφέρω. Εντάξει. Δεν θέλω να συσπάσω απόψε. Θέλω να το ακούσω όταν θα είσαι έτοιμη. Εσύ όμως γιατί είσαι έτσι, Αυτός ο αλήτης ο Δημήτρης φταίει. Τι σου έκανε πάλι? Μη σε ανησυχεί αυτός. Θα τον κάνω πέρα. Το έχω αποφασίσει. Πώς και είσαι τέτοια ώρα εδώ? Μα δεν έφυγα από το πρωί. Ήμουν απάνω και προσπαθούσα να βγάλω μια άκρη με τα βιογραφικά. Δεν είσαι κουρασμένη? Όχι, μια χαρά είμαι, αντέχω. Για θύμισε μου. Πότε έχουμε εκείνη τη διαφήμιση με την ίδια? Θέλουν να προβληθεί σε 3 μήνες. Για αυτή με την κρέμα για τις ραγάδες, δεν λες? Ναι. Σε 3 μήνες, Καλό είναι. Ποιο? Τίποτα. Απλά έχω μια κοπέλα υπόψη μου γι' αυτό. Έχεις βρει μοντέλο που να είναι έγκυος? Ναι. Απλά θύμισέ του μου όταν έρθει η στιγμή. Τι έγινε, πήρες τα ρούχα του παιδιού? Ναι. Μίλησες με το Στέριο? Κοιμότανε. Τι συμβαίνει, γιατί έχεις αυτά τα μούτρα? Αυτά μου βρίσκονται. Πάω να σου φέρω κάτι να φας. Δεν θέλω. Γιατί? Έφαγες? Όχι. Ρε τι κάνε με τη χάρη. Δεν χρειάζομαι κηδεμόνα. Εντάξει. Έχεις αρχίσει και μου τεινάζεις το νευρικό μου σύστημα στον αέρα. Καθόλου δεν προσέχεις. Δεν τρως, δεν κοιμάσαι. Νομίζεις ότι δεν σ' ακούω τις νύχτες που τριγυρνάς εδώ μέσα σαν το φάντασμα? Ό,τι θέλω θα κάνω, με συγχύζεις. Άντε μη σε πάρει ο διάολος. Ζω μαζί σου τόσα χρόνια, τι να μου κάνει ο διάολος? Πάω να σου φέρω κάτι να φας. Tell me that you turned down the man who asks for your hand, 'cause you're waiting for me. Would you take away my hopes and dreams and just stay with me? Ooh, all my senses come to life while I'm stumbling home as drunk as I have ever been, and I'll never leave again, 'cause you are the only one, and all my friends have gone to find another place to let their hearts collide. Just promise me you'll never leave again, 'cause you are the only one. Αν τολμήσεις να κάνεις καμιά βλακιά, θα σε τσακίσω. Take my hand and my heart and soul, I will only have these eyes for you. And you know everything changes, but we'll be strangers if we see this through. You could stay within these walls and bleed, or just
Φάε. Αρετή. Πρόσεξε γιατί θα τσακωθούμε στο τέλος. Πάντα έτσι ανάποδος ήσουνα. Τι έκανα? Σου είπα ότι δεν θέλω. Πάρ' το από μπροστά μου. Σου έχει κοπεί η όρεξη. Αυτό δεν είναι καλό. Με εκνευρίζεις όταν παίρνεις αυτό το ύφος που νομίζεις ότι τα ξέρεις όλα. Πολύ εύκολα φουντώνεις τώρα τελευταία. Ούτε αυτό είναι καλό. Να κοιτάξεις τα νεύρα σου. Έλα εδώ. Τι? Κάτσε κάτω. Πρέπει να πάω, δεν έχει κοιμηθεί το παιδί, πρέπει να του διαβάσω παραμύθι. Κάτσε κάτω, θέλω να σε ρωτήσω κάτι. Ακούω. Να σου πω. Πιστεύεις ότι η κοπέλα στο βίντεο υπάρχει περίπτωση να ήταν κάποια άλλη? Αφού ήταν ίδια. Λες να έχει σωσία. Σωστά. Βλακίες λέω. Πήγαινε στο παιδί. Θα πάω στο παιδί. Αλλά μέχρι να γυρίσω, να έχεις φάει. Ούτε η μάνα μου στα 8 μου έτσι. Ήταν ένας τύπος με ένα ακριβό αυτοκίνητο λίγο πιο κάτω παρκαρισμένο. Και μόλις με είδε, έβαλε μπρος και έφυγε. Δεν είναι περίεργο? Πώς ήταν? Δεν μπορούσα να ξεχωρίσω από μακριά, αλλά εσύ δεν υποψιάζεσαι κανέναν? Ο Μπρούνο πρέπει να είναι. Αυτός από το πρακτορείο μοντέλων? Ναι. Ο τύπος έχει φάει γερό σκάλωμα. Γιατί δεν βγαίνεις, αγάπη μου, μαζί του για ένα φαγητό, Δεν μπορώ να είμαι με κανέναν τώρα. Γιατί, αγάπη μου, γιατί δεν μπορείς? Γιατί έτσι. Ο χρόνος που μου απομένει να ζήσω είναι πια ελάχιστος και έχω αποφασίσει να αφεθώ. Ίσως γιατί θα ήθελα να πιστεύω ότι ακόμα και ο θάνατος είναι μια πράξη δικής μου επιλογής και θέλησης. Η ελεύθερη βούληση είναι ο δρόμος που διάλεξα να βαδίσω. Και είναι για μένα μια μορφή ανακούφισης. Το ότι δεν μπορώ να κατηγορήσω κανέναν άλλον για όσα έγιναν τότε. Εγώ με τα χέρια μου σκότωσα την αγάπη, την ανθρωπιά και την ελπίδα για μια ζωή ευτυχισμένη. Ίσως γιατί από χαρακτήρα δεν πιστεύω στην ευτυχία. Και όποτε μιλάω για μοίρα, δεν το εννοώ. Είμαι ηθικά υπεύθυνος για τις πράξεις μου. Και αυτή είναι η δική μου ελευθερία. Τόσο στο πεδίο της ζωής, όσο και του θανάτου μου. Νιώθω και είμαι πανέτοιμος. Αλλά πάντα με ένα ανεκπλήρωτο πόθο. Για αυτήν. Αλίκη. Σου είπα να μην με ξαναενοχλήσεις. Σε παρακαλώ, είναι κάτι πολύ σοβαρό. Σε έστειλε αυτός? Ναι. Πρόκειται για την αγάπη.
Για πού το βάλατε? Πάμε βόλτα στη θάλασσα. Θέλεις να έρθεις? Όχι, έχω να κάνω κάποια τηλέφωνα. Δεν θα κάτσουμε πολύ. Δεν μπορώ, λέμε. Εντάξει. Αν τελειώσεις νωρίς, έλα. Θα χαρεί πολύ ο μικρός. Ναι, εντάξει, θα δω. Έλα, τι γίνεται? Δεν το πιστεύω. Τι είπες τώρα? Γιατί πρέπει να γίνει έτσι? Πού είναι η Λένια? Πρέπει σε μισή ώρα να γυρίσω στο γραφείο. Θέλω να τη δω. Μπα. Σε πιάσε ο πόνος ξαφνικά. Άσε τις εξυπνάδες και ετοίμασε τη μικρή. Σου είπα ότι βιάζομαι. Άμα βιάζεσαι να σηκωθείς να φύγεις. Ο Ταξόπουλος δεν είναι εδώ για να το παίξει στοργικός πατέρας. Τσάμπα ήρθες. Άκου αρετή. Σε ανέχομαι τόσα χρόνια. Γιατί η αγάπη σου έχει αδυναμία. Αλλά αν συνεχίσεις έτσι, δεν θα έχουμε καλά ξεμπερδέματα. Σε είδα. Με είδες? Αχα. Εχθές το βράδυ όταν γύρισα σπίτι. Σε είδα. Φαίνεται ότι περνούσες πολύ καλά. Γι' αυτό σου λέω. Πρόσεχε. Μ' απειλείς? Καθόλου. Απλά σε προειδοποιώ. Πως αν ξαναδώ κάτι τέτοιο θα μιλήσω. Και γιατί δεν το κάνεις από τώρα? Έχω τους λόγους μου. Αρκετά έχει ο Ταξόπουλος στο κεφάλι του με αυτά που συμβαίνουν. Όμως το ξαναλέω. Πρόσεχε. Εσύ να προσέχεις. Μπα, δεν θα δεις τη μικρή. Μωρέ καλά λέω εγώ πως ό,τι κάνεις το κάνεις για να δείχνεις ένα άλλο πρόσωπο. Πού είναι η Ζέτα? Σπίτι. Έχει ίωση. Μας δουλεύει όλη ψηλό γαζί μου φαίνεται, Να σου πω ρε Δημήτρη, τι συμβαίνει κι εσύ και αυτοί φέρεστε τόσο αλόκοτα? Είναι έγκυος και θέλει να το κρατήσει με το ζόρι. Α, το τσουλάκι. Καλά βρε, κι εσύ είσαι τόσο ηλίθιος. Πώς επέτρεψες παιδί μου να γίνει τέτοιο πράγμα? Άσε με ρε μάνα. Έχω σκάσει. Μωρέ την ξέρω εγώ τι κουμάζι είναι. Να σε τυλίξει προσπαθεί. Για κόψεις το βήχα. Πώς? Δεν ακούει κανένα. Έχει μουλαρώσει. Έχει μουλαρώσει. Να τη σύρεις από τα μαλλιά και να την πας στο γιατρό. Δεν κατάλαβα. Αχ, τα έλεγα εγώ, δεν στα έλεγα, αλλά δεν μ' άκουγες. Πού να μ' ακούσεις? Πού? Πού πήγα και έμπλεξα. Ανάθεμα την ώρα. Δεν είμαι έτοιμος για κάτι τέτοιο. Για κάτσε μισό λεπτό. Και πού ξέρουμε δηλαδή ότι το μωρό είναι δικό σου? Είσαι τόσο σίγουρος? Δεν καταλαβαίνω τι μου λες τόση ώρα. Στον DVD φαίνεται η αγάπη μαζί με έναν άντρα στη Μαρίνα. Μάλιστα. Παρακάτω. Του Παύλου του μπήκε η ιδέα μήπως τελικά αυτή η κοπέλα είναι δικιά σου η Ελισάβετ. Από πού και ως πού? Αφού μοιάζουν σαν δύο σταγόνες νερό. Δεν ήταν η Ελισάβετ. Πώς το ξέρεις? Μίλα μου σε παρακαλώ, πες μου. Η Ελισάβετ μένει μαζί μου. Ξέρω που πάει και που δεν πάει. Μου τα λέει όλα. Η Ελισάβετ δεν πήγε σε καμιά Μαρίνα. Δεν ταξίδεψε, άκου που σου λέω. Εντάξει, Αλική. Η αγάπη ήταν σίγουρα. Και κοίτα, μη με ξαναενοχλήσεις. Για κανένα λόγο.
Καλημέρα, αγόρι μου. Καλημέρα. Σου είπα ότι δεν χρειάζεται να έρθει. Θα περνάω εγώ το μεσημέρι να τα πούμε. Δεν μπορώ να ησυχάσω, παιδί μου. Τι σε έχει πιάσει τώρα, ρε μάνα? Γιατί δεν ψάχνετε την αγάπη? Σαν να την έχετε ξεχάσει είναι. Τι έχει συμβεί επιτέλους? Τίποτα δεν έχει συμβεί. Πήγαινε σε παρακαλώ, έχω πολλή δουλειά. Συνεχίζετε όλοι κανονικά τη ζωή σας, σαν να μην έχει εξαφανιστεί αυτό το κορίτσι. Πώς μπορείς και συνεχίζεις τη ζωή σου σαν να μην τρέχει τίποτα? Μάνα, δεν τα ξέρεις όλα. Γι' αυτό σου λέω. Άστο καλύτερα. Μην τα σκαλίζεις. Τι εννοείς? Τι δεν ξέρω δηλαδή? Η αστυνομία σταμάτησε τις έρευνες. Γιατί? Γιατί υπάρχουν στοιχεία πως η αγάπη το έσκασε με κόμμα. Αποκλείεται. Δεν το πιστεύω. Δεν γίνεται αυτό που λες. Καλώς την... Τι έγινε, Άρετη? Γιατί με φώναξες? Μην αγχώνεσαι. Μόνες μας είμαστε. Έλα, κάτσε να το πούμε λίγο. Με έχεις ανησυχήσει. Για τον Παύλο θες να μου πεις πάλι, έτσι δεν είναι? Όπως σου είπα και τις προάλλες. Ξέρω ότι τον νοιάζεσαι. Και τον αγαπάς. Δεν είναι καλά. Αρετή, προσπάθησα να του ανοίξω την κουβέντα, αλλά δεν μου λέει. Έχεις κάποιο άλλο δείγμα? Κατάφερα να ψαρέψω το Βαγγέλη, το σοφέρ του. Και μου είπε πως ο Παύλος κάνει πολύ συχνές επισκέψεις σε ένα μοναστήρι. Ο Παύλος, σε μοναστήρι? Από πού και ως πού? Ο Παύλος δεν έχει καμία σχέση με τέτοια πράγματα. Ακριβώς. Σε συνδυασμό λοιπόν με κάποιες άλλες κουβέντες. Αμαλία, νομίζω ότι είναι άρρωστος. Είσαι σίγουρη? Όχι. Γι' αυτό το λέω. Γιατί είσαι κοντά του, μπορείς να μάθεις περισσότερα. Ανδρέα. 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 Τον σκότωσε. Τον σκότωσε, της ένας δολοφόνος. Σκότια! Αύριο σε περιμένω στην κλινική. Δεν μπορείς να καθυστερήσεις άλλο τις εξετάσεις σου.
θέλεις εσύ εδώ? Ήθελα να σας μιλήσω από κοντά. Με συγχωρείτε που πήρα το θάρρος. Τι σημαίνει? Θέλω να σας ευχαριστήσω. Πήρα προαγωγή και πιστεύω ότι εσείς βάλατε το χέρι σας. Κάνεις λάθος. Είμαι σίγουρη. Δεν θέλω να έρχεσαι εδώ. Δεν θέλω να σε βλέπουνε. Έγινα κατανοητός. Ούτε αν έχω κάποια πληροφορία για την κόρη σας. Τι πληροφορία? Things were all good yesterday, and then the devil took your memory. And if you fell to your death today, I hope that heaven is your resting place. I heard the doctors put your chest in pain, but then that could have been the medicine. And now you're lying in the bed again. Either way, I'll cry with the rest of them. And my father told me, son, it's not his fault, he doesn't know your face. And you're not the only one, although my grandma used to say that he used to say, darling, hold me in your arms the way you did last night. Δεν είχα ερωτευτεί ποτέ στη ζωή μου, μέχρι που συνάντησα εκείνον. Ήταν σαν να τον περίμενα, σαν να τον ονειρευόμουν, από τότε που γεννήθηκα. Γεια σου, Παύλο. Γιατί μου πες να έρθω? Άφησα τη δουλειά στο γραφείο. Κάτσε. Τι έγινε? Στέργε, ξέρω τι έχει συμβεί με την αγάπη. Εδώ είσαι. Ναι. Ο Νικόλας κοιμήθηκε για μεσημέρι και μπήκα να κάνω μπάνιο. Ο Φίλιππος, πού είναι? Έφυγε από την Πάρο. Τι? Εσύ, όλη μέρα εδώ τι βγάζεις? Μπορώ να πάμε μια βόλτα, σε παρακαλώ, θέλω να σου μιλήσω. Και χθες το βράδυ εδώ ήσουν, σε είδη μάνα μου. Θα σου εξηγήσω. Πάμε μια βόλτα. Μπράβο, μπράβο. Πολύ ξύπνια είσαι εσύ, Έχεις άλλο γκόμενο και θες να μου φορτώσεις το μούλικο το δικό του. Τι είπες, ρε! Με σένα δεν έχω να πω τίποτα. Τι είπες, ρε, έχω εγώ γκόμενο. Εμείς οι δύο τελειώσαμε. Βρες κανένα άλλο κορόιδο να μεγαλώσει το μουλικό σου. Ίδια τρελή με τη μάνα σου. Αλλά τι λέω, το μήλο κατά τη μιλιά, Τι σκέφτηκες για το θέμα του Ταξόπουλου? Δεν μου έδωσες και πολλές ελπίδες. Μιχάλη, έχω μια κόρη. Δεν μπορώ να της καταστρέψω τη ζωή. Θέλω να κάνω ένα έλεγχο και θα φύγω. Έλεγχο? Ναι. Συνέχισε τη δουλειά σου. Έλα εδώ εσύ. Φύγε από εδώ αμέσως. Ζετά, θέλω να σου πω. Όχι, πήγε, σε φοβάμαι. Θα πάω σε μια δουλειά με τη μάνα μου. Έλα το βράδυ από το σπίτι. Θέλω να μιλήσουμε.
να ξεκαθαρίσουμε κάτι. Και όχι τίποτα άλλο. Για να μην έχεις να λες μετά. Πάμε να πλύνουμε χεράκια γιατί θα πιάσουμε το ψωμί. Να πάτε, ναι. Και εσύ να πλύνεις τα χέρια σου. Ό,τι πεις πριγκίπισσά μου, σου χαλάω εγώ χατήρι. Τη γυναίκα σου ταιριάζει. Μαμά. Αγάπη μου, τι έπαθες? Είμαι έγκυος. Ρε, η Αγάπη Φραξοπούλου δεν είναι αυτή? Ναι, αυτή είναι. Κάτσε να πάρω το στέλ για να πω ότι είναι στην Πάρο.